μας κάνει να πιστεύουμε πως θα δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα σήμερα. Για να δούμε λοιπόν, όπου να είναι, αρχίζει αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι. Πολύ εντυπωσιακό το γήπεδο αυτό. Αν το επισκεφθείς, σίγουρα σου μένει αξέχαστο. Τώρα αρχίζουν όλα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Φοβερή απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να προσωβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Πολύ συγκεντρωμένος. Ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Θα επιχειρήσει ένα σούτ. Βρήκε πολύ σωστά την μπάλα. Αλλά το σούτ του δεν είχε τύχει. Αυτός ο παίκτης σουτάρει με πολύ δύναμη και δεν χρειάζεται καν να πάρει και φόρα. Μου φαίνεται παράξενο που η άμυνα δεν τον πρόσεξε περισσότερο, ενώ ξέρει πόσο φαρμακερό σούτ διαθέτει. Έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Αυτή του η βαθιά παλιά δεν είχε τύχει. Νομίζω πως άλλο ήθελε να κάνει και άλλο έκανε. Και αυτό το απολογητικό βλέμμα προς το συμπαίκτη του τα λέει όλα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Και προσπαθεί να σουτάρει. Αστόχησε στο σουτ. Καθόλου άσχημη προσπάθεια. Το αντίθετο θα λέγαμε. Αν έμπαινε θα ήταν πραγματικά γκολάρα. Στέλνει την μπάλα μπροστά. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Και η μπάλα τώρα παίζεται από τα αριστερά. Δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Ωραίο τάκλιν. Πήγε καθαρά πάνω στην μπάλα. Ψάχνει, έτοιμος για το σουτ. Απομακρύνει με υπερένταση. Και νέα ευκαιρία. Και σημειώνει τον γκολ. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα, μετά από αυτό το 1-0. Είναι αυτοί που έχουν πλέον το μάτς στα χέρια τους. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως ακόμα δεν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Δεν βλέπουμε να έχει κάποιο στήριγμα εδώ. Ψάχνει για κάποιον δικό του εκεί.
πάει να την περάσει προς τα έξω. Ναι, πέρασε και σουτάρει. Ανέλουνος το πιότσι. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας. Τελικά τα μπάλωσε ο τερματοφύλακας με δεύτερη προσπάθεια. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Σφύριγμα και λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Οι ομάδες αποσύρονται και φυσικά όλα είναι ανοιχτά το δεύτερο μέρος. Καθώς το 1-0 μόνο ασφαλές σκορ δεν μπορεί να το έχει. Πώς ήταν το πρώτο μέρος σε σχέση με το τι περίμενε? Νομίζω πως το σκορ αντικατοπτρίζει το παιχνίδι ως τώρα και την προσπάθεια των δύο ομάδων. Όσο πιο πολύ προσπαθείς και ρισκάρεις, τόσο αυξάνονται και οι πιθανότητες σου για νίκη. Το παιχνίδι είναι 1-0 μέχρι στιγμής. Για να δούμε τι θα δούμε στο δεύτερο ημίχρονο. Ο αγώνας άρχισε και πάλι. Ένα γκολ. Αυτό κάνει τη διαφορά μέχρι στιγμής. Σαν κάτι να ψήνεται εκεί στην πλάγια γραμμή. Προφανώς κάποια αλλαγή θα ετοιμάζει ο προπονητής. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Είναι με καλές προϋποθέσεις. Και τώρα επιχειρούν την μακρινή παλιά. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Κάνει τη μακρινή παλιά. Τη στέλνει προς την... Και να η ευκαιρία. Λίγο ήθελε για να καταλήξει μέσα. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Υπέροχη κίνηση. Δεν μπόρεσε εδώ να βρει σωστά την μπάλα και έκανε φάουλ, το βλέπουμε. Πλέον είναι υποστενή παρακολούθηση. Θα πρέπει να προσέχει διπλά. Πλέον θα πρέπει να προσέχει πα... Ω, Θεέ μου! Ναι, αυτή είναι γκολάρα. Πω. Τα κατάφεραν και πλέον βλέπουν στα ίσια τον αντίπαλο. Όσο και καλός να είναι αυτός που σκοράρει, τον γκολ από στημένη φάση καταλογίζεται πάντα στην άμυνα. Εκτέλεσε τη στημένη φάση με μεγάλη ακρίβεια, όπως ακριβώς το ήθελε. Στη σέντρα και το μάτς βρίσκεται πάλι εκεί που ξεκίνησε. Για να δούμε τι θα δούμε τώρα. Θα προσπαθήσουν να πετύχουν το κόλ της νίκης ή θα πάνε να κρατήσουν την ισοπαλία. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Καταλογίζεται offside σε αυτή τη φάση. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα.
κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Πάει για γκολ. Κακή επέμβαση εδώ. Κακή. Είναι φάουλ. Και το δοκιμάζει. Θα πρέπει να σεντράρει τώρα. Αυτή μάλλον ήταν η τελευταία τους ευκαιρία για να πετύχουν κάτι. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Σημαδεύει το κέντρο της άμυνας του. Θα έχουν μεγάλο πρόβλημα μετά από ένα γκολ σαν αυτό. Έστω και έτσι κατάφεραν τελικά να σκοράρουν. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Διώχνουν και επανέρχεται η ηρεμία στην άμυνα. Σαν να πιάστηκε στον ύπνο εδώ η άμυνα. Με άλλα λόγια, κοιμόντουσαν όρθιοι. Αν θέλουν να πάρουν αποτέλεσμα, πρέπει να αρχίσουν να παίζουν πιο επιθετικά. Και μπαίνουμε στις καθυστερήσεις. Ελάχιστος χρόνος πλέον τους χωρίζει από το πολυπόθητο αποτέλεσμα. Η μπάλα θα πάει προς τα μέσα. Καλό διώξιμο. Προς τα πίσω. Αυτό ήταν! Τέλος του αγώνα! Παρά τις μία-δύο αμυντικές αδυναμίες που υπήρχαν, που δεν ευχαρίστησαν και πολύ τον προπονητή,